Καλησπέρα σας, είμαι ο Joker21 και θα πάμε να σας δείξω πώς μπορούμε να κάνουμε ένα σωστό upload στον tracker μας, στο Greek Better Info. Θα πάμε torrent menu, torrent upload και ανέβασμα. Θα μας ανοίξει αυτή η σελίδα. Είναι η φόρμα για να κάνουμε το torrent. Πάμε να σας δείξω εγώ τώρα πώς θα δημιουργήσουμε το αρχιάκι. Ανοίγουμε το mTorrent. Εμείς έχουμε την έκδοση mTorrent 1.8.5. Υπάρχει και μέσα στο tracker ανακοίνωση ότι είναι απόλυτα συμβατός και από τους καλύτερους client. Λοιπόν, θα δημιουργήσουμε το mTorrent πατώντας το κουμπάκι Create New Torrent. Θα πατήσουμε Add Directory. Αυτό το αρχείο που θα ανεβάσουμε σήμερα είναι το test. Διπλό κλικ, επιλογή φακέλου. Στη συνέχεια θα βάλουμε το announce, το οποίο θα το βρούμε από εδώ που έχουμε ανοίξει για να κάνουμε το upload. Κάνουμε μία αντιγραφή και μία επικόλληση. Τικάρουμε το private torrent και στη συνέχεια πατάμε create and save as. Αποθηκεύτηκε. Θα το στείλουμε σε ένα φάκελο που έχουμε δημιουργήσει και βάζουμε όλα όσα έχουμε κάνει. Θα πατήσουμε αποθήκευση, αποθηκεύτηκε πολύ ωραία και πατάμε close. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Εδώ στην αναζήτηση που λέει torrent αρχείο θα βάλουμε το εικονιδιάκι που μόλις τώρα δημιουργήσαμε, αυτό το πράσινο εικονίδιο, το οποίο είναι εδώ, το έχω εγώ. Να το, πολύ ωραία. IMDb δεν έχει να βάλουμε. Αυτό που σας δείχνω τώρα είναι πώς περίπου ανεβάζουμε. Εδώ βάζουμε τα 4 νούμερα ή 5 ή 6 ανάλογα πόσα έχει από το IMDb τη σελίδα. Για να σας δείξω πως βάζουμε ένα. Βλέπετε εδώ πέρα, μετά το taf με λατινικούς χαρακτήρες κάνουμε αντιγραφή και επικόλληση όλα τα νούμερα. Αντιγραφή. Ας το βάλουμε τώρα, αυτό που σας δείχνω για να το καταλάβετε δεν είναι τώρα κάτι, εγώ θα το σβήσω. Στο NFO βάζουμε τα infos τα οποία τα έχουμε βάλει μέσα στο αρχείο του torrent, σε αυτό που έχουμε δημιουργήσει μέσα στο φάκελο, και τα έχουμε βάλει σε NFO αρχείο. Πατώντας από εδώ αναζήτηση τα βρίσκουμε και τα βάζουμε μέσα. Εδώ θα βάλουμε την κατηγορία, έχει πολλά, έχει από movies, DVD, BD RIP, CAMTS, anime, music, Greek music video, σειρές και διάφορα άλλα. Υπάρχει γλώσσα, language, ανάλογα με το τι γλώσσα μιλάνε μπορούμε να επιλέξουμε. Εγώ τώρα επέλεξα English. Το YouTube link, αυτό το κουμπί δεν λειτουργεί σωστά, καλό είναι να μην το βάζετε εδώ μέσα το link του YouTube, θα σας δείξω εγώ που να το βάζετε. Το torrent type απασχολεί το staff και όχι εσάς, καθώς επίσης και το sticky. Στο όνομα αρχείου είναι αυτό που θα κάνουμε αναζήτηση εάν και εφόσον ανέβει, για να το βρίσκει αυτός που το θέλει. Οπότε εγώ προτείνω και συνιστώ, και αυτό είναι το σωστό, να κάνουμε μία αντιγραφή, την ονομασία του εξωτερικού φακέλου αυτού του φακέλου που δημιουργήσαμε, και να το κάνουμε επικόλληση εδώ μέσα. Το tag δεν το πειράζουμε, καθώς επίσης και το staff comment. Image της επιλογής σου. Εγώ θα βάλω τώρα μία τυχαία φωτογραφία που έχω στην επιφάνεια εργασίας. Εσείς εδώ θα βάλετε τη φωτογραφία του εξώφυλλου της ταινίας ή της σειράς που θα ανεβάσετε. VIP only δεν μας απασχολεί. Και εδώ είναι η περιγραφή του torrent. Εγώ τώρα έχει κρατήσει την προηγούμενη περιγραφή μου, θα τη σβήσω ολόκληρη την περιγραφή. Πολύ ωραία. Και θα σας δείξω ότι στο user menu forum
στο forum και στα upload. Στο θέμα upload, μέσα κανόνες περιγραφής, θα βρείτε ακριβώς τι πρέπει να περιέχει αυτό που ανεβάζετε. Εάν είναι ταινία ντοκιμαντέρ ή σειρά, θα πρέπει να έχει εξώφυλλο, θα πρέπει να έχει σκηνοθεσία, φωτογραφία, ανάλογα τι μπορείτε να βάλετε, ηθοποιούς, θα πρέπει να έχει την μπλοκή της ταινίας ή της σειράς, να ξέρει ο άλλος τι θα κατεβάσει να δει. Θα πρέπει να υπάρχουν υποχρεωτικά αυτός που έχει κάνει απόδοση υποτίτλων, ποιος τους έχει κάνει. Θα πρέπει να υπάρχει YouTube βίντεο, θα πρέπει να υπάρχει το link που σας έδειξα πριν από το IMDb, θα πρέπει να υπάρχουν τα infos και θα πρέπει να υπάρχει το RIP της ταινίας στο αρχικό όνομα. Δηλαδή εκεί που κάναμε εμείς αυτό εδώ πέρα, εδώ στο όνομα αρχείου θα πρέπει να υπάρχει και το RIP. Ένα σωστό RIP είναι αυτό εδώ. Όπως βλέπετε τα κρατάω τα RIP εγώ, DVD RIP XVID Unknown, αυτό είναι το RIP. Όπως επίσης άλλο RIP είναι αυτό, BRIP AC3 Horizon Art Subs, αυτό είναι το σωστό RIP. Εμείς τώρα κάνουμε ένα τεστ για να σας δείξω πώς μπορούμε να ανεβάσουμε στο tracker μας ένα σωστό torrent. Και εδώ ξεκινάει η περιγραφή. Στην περιγραφή μπορούμε να επιλέξουμε διάφορα πράγματα, όπως να βάλουμε αυτό που θα γράψουμε στο κέντρο και να γράψουμε ενδιάμεσα από τις παύλες, π.χ. Πετράν. Πολύ ωραία, τώρα αυτό θα βγει στο κέντρο. Μπορούμε να γράψουμε με χρώμα ή να βάλουμε font size, πόσο μεγάλο ή μικρό θα είναι αυτό που θα γράψουμε. Μπορούμε να βάλουμε medium, να βάλουμε και χρώμα, text color να βάλουμε green και να βάλουμε φυσικά high αρρώστια, έτσι. Μπορούμε να κάνουμε διάφορα με αυτά εδώ όλα τα κουμπάκια για να γίνει πιο όμορφη η περιγραφή μας. Μπορούμε να βάλουμε να έχει background αυτό που θα γράψουμε, μπορεί να είναι αυτό που θα βάλουμε να είναι στα δεξιά ή στα αριστερά. Μπορούμε να κάνουμε διάφορα με αυτά τα κουμπάκια. Τώρα εγώ σας δείχνω πώς περίπου μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα torrent και να δημιουργήσουμε και μια περιγραφή. Αφού τελειώσουμε και από εδώ, θα πάμε και θα βάλουμε screenshot της επιλογής μας που είναι τραβηγμένα μέσα από την ταινία. Είτε θα είναι με το Media Player Classic, είτε θα είναι με το BS, είτε θα είναι με το GOM Player. Είναι φωτογραφίες που έχουμε τραβήξει και έχουμε πάρει από την ταινία και τους έχουμε αποθηκευμένους μέσα στον υπολογιστή μας. Τώρα εγώ αυτό το αρχείο που θα ανεβάσω δεν είναι ούτε ταινία, ούτε σειρά, ούτε μουσική. Είναι ένα παράδειγμα, σας δείχνω τι ακριβώς πρέπει να έχει το torrent και να σας δείξω πώς ανεβαίνει σωστά. Εδώ λοιπόν δεν έχουμε φωτογραφία εμείς να βάλουμε. Εδώ έχουμε κάνει μια πρόχειρη περιγραφή. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε και ένα βιντεάκι από το YouTube και καλό είναι να σας το δείξω και αυτό. Πάμε να δούμε ένα βιντεάκι στο YouTube πώς μπορούμε να το βάλουμε. Πάμε να βάλω ένα δικό μου. Πολύ ωραία. Θα πάμε εδώ που κάνουμε την περιγραφή όπως βλέπετε και θα πατήσουμε video type. Θα πατήσουμε YouTube video, γιατί όπως σας είπα εδώ πάνω το κουμπάκι που λέει YouTube link δεν λειτουργεί σωστά, οπότε να το βάζετε μέσα στην περιγραφή το βιντεάκι το YouTube. Μας βγάζει αυτό εδώ. Πολύ ωραία. Πάμε να πάρουμε εμείς τον υπερσύνδεσμο, το link, να το κάνουμε μία αντιγραφή και μία επικόλληση από το ίσον και μέχρι την αγκύλη. Αυτά όλα πρέπει να είναι κολλητά για να μας βγει σωστά η περιγραφή. Και πάμε τώρα να κάνουμε μία αποστολή. Θα μας πετάξει το σύστημα λοιπόν μετά την αποστολή εδώ. Εμείς θα πατήσουμε κατέβασμα και θα το κάνουμε άνοιγμα με το πρόγραμμα της επιλογής μας. Στην προκειμένη περίπτωση, αφού δημιουργούμε αρχείο torrent, θα το κάνουμε άνοιγμα με το mTorrent. Πατώντας OK θα μας βγάλει εδώ.
θα πάμε και θα του δώσουμε τη διαδρομή μας, που έχουμε δηλαδή την ταινία. Το έχουμε εδώ, πατάμε διπλό κλικ στο φάκελο, επιλογή φακέλου και στη συνέχεια θα πατήσουμε OK. Το βλέπετε μετά το check, κάνει check, δεν το προλάβαμε γιατί το αρχείο είναι πάρα πολύ μικρό, είναι 261 byte, δεν το προλάβαμε, κάνει check και στη συνέχεια βλέπετε ότι κάνει seed. Και πάμε λοιπόν να δούμε τώρα, εδώ στο Soundbox το έχει πετάξει, βλέπετε test, πάμε να δούμε τι έχουμε δημιουργήσει. Βλέπετε ότι το screenshots λειτουργήσε σωστά, βάλαμε στην περιγραφή το aekara και αυτό λειτουργεί σωστά. Το Petran δεν του δώσαμε χρώμα, το βάλαμε απλά στο κέντρο. Το aekara το δώσαμε χρώμα, δεν το βάλαμε στο κέντρο. Το βιντεάκι από το YouTube μας το δείχνει εδώ. Το link από το IMDb, το site, μας το δείχνει εδώ. Βέβαια σας είπα ότι το ένα με το άλλο, αυτά που βλέπετε τώρα είναι ανεξάρτητα, γιατί είναι παράδειγμα, δεν ανέβασα μια σειρά ή μια ταινία ή μια μουσική. Σας ανέβασα ένα παράδειγμα να δείτε πώς ανεβαίνει. Φωτογραφία δεν βάλαμε, αλλιώς θα την έβγαζε εδώ στα screenshots. Και εδώ μας δείχνει ότι συντάρει κανονικά το αρχείο μας και οι Leechers, αυτοί που το τραβάνε αυτή τη στιγμή, είναι 0. Είμαι ο Joker21, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας βοηθήσει. Ό,τι πρόβλημα και αν έχετε μπορείτε να απευθυνθείτε στο staff, το staff είναι εδώ για να σας βοηθάει και όχι να σας αφήνει να παιδεύεστε. Εγώ να σας ευχηθώ καλή διαμονή στο Greek Better Info και καλά κατεβάσματα.